Αυτή τη στιγμή νοσηλεύονται 23 άτομα και 2 διασωληνωμένοι. Συνολικά πόσοι έχουν καταγραφεί να έχουν νοσήσει από το COVID από την αρχή της πανδημίας? Θα πω τα στοιχεία τα οποία υπάρχουν από το καλοκαίρι. Αυτή τη στιγμή αγγίζουμε στα 100 κρούσματα θετικά. Από την αρχή της πανδημίας είχαμε εφαρμόσει ένα σχέδιο, το οποίο σχέδιο διαρκώς επικαιροποιείται, ανανεώνεται πάντοτε σύμφωνα με τις οδηγίες του ΕΟΔΗ, των προϊσταμένων κλιμακίων, ΔΥΠΕ και Υπουργείο, ώστε να μπορούμε να ανταποκρινόμαστε με επιτυχία στην νοσηλεία των νοσούντων. Το σχέδιο μας λοιπόν το αρχικό προέβλεπε να χρησιμοποιήσουμε την 6 κρεβάτια στα λιμόδι. Μετά πήγαμε στην ΑΠ που αυτή τη στιγμή γέμισε, 16 κρεβάτια. Και τώρα πάμε σε άλλα 28 κρεβάτια που έχουν ευτυχώς μόνο ένα έχει καταληφθεί στη β' παθολογική. Έχουμε διακομίσει, έχουμε μεταφέρει τα άτομα των παθολογικών κλινικών σε άλλες κλινικές. Όταν έρθει ένα κρούσμα στο νοσοκομείο, πηγαίνει στα επίγοντα, εκεί διαπιστώνεται εάν είναι θετικός ή όχι, μετά από περίπου μία ώρα. Ευτυχώς εμείς έχουμε δικό μας μηχάνημα και βγάζουμε τα αποτελέσματα. Δεν περιμένουμε όπως παλαιότερα να μας στείλει από την Αθήνα τα αποτελέσματα. Και εκεί εκτιμάται οι γιατροί, ανάλογα με την ακτινογραφία και ανάλογα την κλινική εικόνα του ασθενούς, αν πρέπει να νοσηλευτεί ή να πάρει οδηγίες για να πάει σπίτι του. Ξέρετε πολύ καλά ότι το κλιμάκιο του ΕΟΔΗ, ο ρόλος του είναι συμβουλευτικός. Εκείνο που αποτελείται από επιστήμονες, κορυφαίους επιστήμονες, είχαμε την τύχη να έχουμε και μία λοιμοξιολόγο και από τα στοιχεία που έχουν εκτιμάνε ότι το επόμενες 14 ημέρες θα υπάρχει μία ανάσχεση της αύξησης και σταθεροποίηση. Ανάσχεση της αύξησης και σταθεροποίηση της κατάστασης, με την προϋπόθεση όμως ότι τηρούνται τα μέτρα. Δηλαδή, αποστάσεις, κλινικές αποστάσεις, μάσκα, συχνό πλύσιμο χεριών. Εκείνο που ήθελα να τονίσω, επειδή εκ παραδρομής ενδεχομένως γράφτηκε σε κάποια ιστοσελίδα, είναι ότι το Plan B το δικό μας, σε καμιά περίπτωση δεν είναι το κέντρο υγείας που εγκαινιάστηκε από την πρόεδρο της Δημοκρατίας στο ΚΙΤ Μόριας. Το πλάνο το δικό μας χρησιμοποιούμε τα δικά μας μέσα, τις δικές μας υποδομές, το δικό μας προσωπικό, προκειμένου να μπορέσουμε να διαχειριστούμε την κατάσταση. Και μόνο η ύπαρξη του κέντρου υγείας που είμαστε θετικοί με την προϋπόθεση να υπάρχει για όσο καιρό υφίσταται και η δομή του ΚΙΤ, μας αποσυμπιέζει όταν εμείς αυτή τη στιγμή νοσηλεύουμε 15 με 20 άτομα κάθε μέρα. Μας αποσυμπιέζει και έτσι μπορούμε να αποδώσουμε τις υπηρεσίες αυτές στους συμπολίτες μας, στους υπόλοιπους συμπολίτες.